Την είδες και ο κόσμος σταμάτησε. Ένα πρόσωπο σμιλεμένο από αγγέλους, μάτια που κρατούν μέσα τους γαλαξίες. Ένιωσες την έλξη. Μια όρατη δύναμη, σαν τη βαρύτητα ενός άστρου που πεθαίνει. Σε τραβάει κοντά της και μια φωνή μέσα σου ψιθυρίζει. Πρόσεχε, αλλά την αγνοείς. Πώς θα μπορούσε κάτι τόσο όμορφο να είναι επικίνδυνο? Αυτή είναι η πρώτη πλάνη. Η πιο γλυκιά παγίδα που έστησε ποτέ η ανθρώπινη ψυχολογία. Η ομορφιά δεν είναι απλώς κάτι που βλέπουμε. Είναι κάτι που μας κάνει να πιστεύουμε. Πιστεύουμε στην καλοσύνη, στην ευφυΐα, στην ειλικρίνεια. Προβάλλουμε κάθε αρετή πάνω σε ένα συμμετρικό πρόσωπο. Αυτό το φαινόμενο έχει όνομα. Το φαινόμενο της Άλλο. Μια γνωστική προκατάληψη. Ένα σφάλμα στον κώδικά μας. Η Άλλο της ομορφιάς είναι τόσο εκτυφλωτική που δεν βλέπουμε τις σκιές που κρύβονται πίσω της. Σκέψου το. Από την παιδική ηλικία μια όμορφη γυναίκα μαθαίνει κάτι θεμελιώδες. Η εμφάνισή της είναι νόμισμα. Είναι δύναμη. Είναι ένα κλειδί που ανοίγει πόρτες πριν καν χρειαστεί να χτυπήσει. Όταν ο κόσμος σου δίνει τα πάντα απλόχερα, γιατί να παλέψεις? Γιατί να αναπτύξεις ενσυναίσθηση? Η καλοσύνη, η υπομονή, η ανθεκτικότητα είναι μυές. Και οι μύες που δεν χρησιμοποιούνται ατροφούν. Η ομορφιά γίνεται μια πανοπλία, αλλά και μια φυλακή. Μια εικόνα που πρέπει να συντηρηθεί με κάθε κόστος. Και όταν η μόνη σου αξία είναι η εικόνα σου, η χειραγώγηση δεν είναι επιλογή. Είναι μηχανισμός επιβίωσης. Μαθαίνει να ελέγχει τις αντιλήψεις, να παίζει με τις προσδοκίες, να είναι ο καθρέφτης που δείχνει στους άλλους αυτό που θέλουν να δουν. Αυτό δεν είναι κακία. Όχι πάντα. Είναι μια βαθιά παγωμένη μοναξιά. Η αποξένωση κάποιου που κανείς δεν βλέπει πραγματικά. Ας το κάνουμε πιο συγκεκριμένο. Ας μιλήσουμε για τον Άρη. Ο Άρης ήταν ένας άντρας που πίστευε στην καλοσύνη. Έβλεπε την τέχνη στα πάντα. Και μετά είδε τη Λιδία. Η Λιδία δεν ήταν απλώς όμορφη. Ήταν μια συμφωνία. Κάθε της κίνηση ένας στίχος. Κάθε της λέξη μια μελωδία. Ο Άρης ήταν γοητευμένος. Η Άλλο της ήταν τόσο ισχυρή που έκαιγε κάθε αμφιβολία. Αγνόησε τα μικρά σημάδια. Τον τρόπο που μιλούσε για τους άλλους. Με μια λεπτή κοφτερή περιφρόνηση. Την έλλειψη περιέργειας για τη ζωή του, τα όνειρά του. Η συζήτηση πάντα επέστρεφε σε εκεί. Την αίσθηση ότι τα πάντα της ανήκαν δικαιωματικά. Ο κόσμος ήταν απλώς η σκηνή της και όλοι οι άλλοι κομπάρσι. «Είσαι τόσο ευαίσθητος», του έλεγε όταν εκείνος πληγωνόταν. Μετέτρεπε την κακία της σε δική του αδυναμία. Άρχισε να απομακρύνει τους φίλους του. Με διακριτικότητα. Ένα δηλητηριώδες σχόλιο εδώ. Μια ψεύτικη ιστορία εκεί. Σύντομα, ο Άρης ήταν μόνος. Σε ένα νησί όπου η μόνη κάτοικος ήταν η Λιδία. Και ο Θεός του ήταν η έγκρισή της. Και τότε μια μέρα, ο καθρέφτης έσπασε. Μια στιγμή απόλυτης διάβγειας. Είδε το κενό πίσω από τα τέλεια μάτια. Την ψυχρή αδιαφορία πίσω από το ζεστό χαμόγελο. Κατάλαβε ότι δεν τον αγάπησε ποτέ. Αγάπησε μόνο την αντανάκλαση του εαυτού της στα μάτια του. Η ομορφιά της δεν ήταν το δώρο. Ήταν το όπλο. Και ο Άρης δεν ήταν ο σύντροφός της. Ήταν το θύμα της. Αυτή είναι η αποκάλυψη. Η αλήθεια που πονάει. Ο κίνδυνος δεν βρίσκεται στην ομορφιά της γυναίκας. Βρίσκεται στη δική μας τυφλή λατρεία προς αυτή. Εμείς χτίζουμε το βάθρο. Εμείς της δίνουμε τη δύναμη. Εμείς αγνοούμε τις κόκκινες σημαίες, μεθυσμένοι από την εικόνα. Η πιο επικίνδυνη γυναίκα δεν είναι απλώς η πιο όμορφη. Είναι εκείνη που καταλαβαίνει αυτή την αδυναμία μας. Είναι εκείνη που έχει μετατρέψει το φαινόμενο της Άλλο από μια προκατάληψη των άλλων σε δικό της στρατηγικό εργαλείο. Χρησιμοποιεί την ομορφιά της όχι για να εκφράσει τον εαυτό της, αλλά για να κρύψει τον εαυτό της. Η μάσκα είναι το δόλωμα. Και από πίσω παρατηρεί, υπολογίζει και περιμένει. Λοιπόν, πώς προστατεύεσαι? Πώς βλέπεις πίσω από την εκτυφλωτική λάμψη? Η απάντηση είναι οδυνηρά απλή. Σταμάτα να κοιτάς. Και άρχισε να βλέπεις. Κοίτα τις πράξεις, όχι το πρόσωπο. Άκου την παύση ανάμεσα στις λέξεις, όχι τη μελωδία της φωνής. Νιώσε την ενέργεια πίσω από την παρουσία. Είναι ζεστή, αυθεντική ή είναι κρύα, απαιτητική, ένας κενός χώρος. Η πραγματική ομορφιά δεν είναι ποτέ τέλεια. Έχει ουλές. Έχει ιστορίες. Έχει ατέλειες που μαρτυρούν μια ζωή που έχει βιωθεί. Η επικίνδυνη ομορφιά είναι λία, αψεγάδιαστη. Είναι μια μάσκα που δεν έχει ζήσει ποτέ. Και γι' αυτό δεν μπορεί να αγαπήσει πραγματικά.